Πάμε. Πού πας ρε? Τι? Τι? Πού πας? Ανέβα στο μάξι σου. Έλα πάμε μάξι. Πάμε στο μάξι. Ανέβα στο μάξι. Πάμε στο μάξι, έλα. Ανέβα. Κάτσε πάνω. Εδώ, έλα στο αμάξι. Ανέβα. Πάμε. Ανέβα, πάμε. Ανέβα στο αμάξι, ρε. Κάτσε εδώ, κάτσε. Πάμε. Βουμ, βουμ, βουμ. Τρέχουμε. Πάμε, έλα εδώ. Πάμε, βουμ, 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 βουμ. Είναι κούκλος. Κωστή, κάνε όπιστε. Κωνσταντίνε, πάρταρε. Πάρταρε να το κοιτάξει. Τι είναι αυτό? Έλα εδώ. Πού πας ρε τρελέ? Α, τι κάνεις? Έλα, ανεβαίνουμε. Πάμε, ανεβαίνουμε. Ανεβήκαμε. Όπα. Πες γεια, κάνε γεια. Κάνε μπα. Κωνσταντίνε, πού πας ρε? Κάνε μπα. Πού είναι το... Όπα. Τι έχει εκεί? Γάλα, μακαρόνια, ριζάκι. Ναι, μακαρόνια, ωραία παπούτσια. Ναι. Κάνε μπα, Κωνσταντίνε. Κάνε μπα. Μπράβο. Κωνσταντίνε. Εσύ, κάνε με μπα. Όχι, κάνε. Ευχαριστώ. Κάνε, να σε κάνω κι εγώ μπα. Μπα. Πες γεια. Κάνε γεια. Κωνσταντίνε, κάνε έτσι. Κάνε γεια.